Ράδιο Αλέξανδρος 106,3. Η καλύτερη μουσική στην Κατερίνη. Όπως σας είχα ανακοινώσει, αγαπητοί μου, έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον κύριο Κομνηνό Δελβελούδη, βουλευτής της Νίκης εδώ στην Πειρία μας. Κύριε Κομνηνέ, καλημέρα σας. Καλημέρα σας κύριε Στέφανε, καλημέρα και σε όλους τους ακροατές του σταθμού σας. Συμβαίνουν πολλά. Πραγματικά, χθες μετά τις ανακοινώσεις της κυβέρνησης, της εξειδίκευσης τελικά τα μέτρα, διαπιστώνουμε ότι δεν καλύπτονται οι αγρότες μας. Αυτά τα μέτρα δηλαδή δεν τους ικανοποιούν και από ό,τι βλέπω 48 ώρες αποκλεισμό σήμερα. Τι μαθαίνετε, τι βλέπετε εσείς εκεί κάτω? Κοιτάξτε, μετά την εξειδίκευση των μέτρων όπως την ονομάσανε, γιατί αρέσει και την κυβέρνηση να χρησιμοποιεί έτσι κάποιους νεολογισμούς οι οποίοι φαντάζουν επιστημονική στα αυτιά των αγροτών μας και των κτηνοτρόφων μας και θεωρούν ότι αυτοί από τα επίσημα γραφεία που παίρνουν αποφάσεις για τις ζωές και για το μέλλον αυτών των ανθρώπων είναι κάπου αφιψηλού. Και το γεγονός ότι δεν μπορούν ούτε καν να επισκεφθούν έναν μπλόκο ούτε οι τοπικοί βουλευτές που καυχόνται τώρα, ότι ακούω δεξιά αριστερά τις συζητήσεις τους, ότι εμείς λύσαμε όλα τα αιτήματα που μας καταθέσανε κτλ. Είναι τουλάχιστον φεδρά. Αυτή είναι η πρώτη εκτίμησή μου. Λοιπόν, είναι μακριά από την κατάσταση, μακριά από τους ανθρώπους αυτούς και τον τρόπο με τον οποίο ζουνε και θα ζήσουνε ύστερα από όλες αυτές τις μεθοδεύσεις και τις πολιτικές οι οποίες τους ανάγκασαν τώρα να βγουν εδώ και πόσες ημέρες και να ζητάνε τα αυτονόητα. Λοιπόν, και δεν είπανε κάτι συγκεκριμένα για τους κτηνοτρόφους, δεν υπόθηκε τίποτε. Για τους αλληλείς δεν υπόθηκε τίποτα. Τους μελισσοκόμους, δηλαδή ποια μέτρα ικανοποίησαν τελικά? Ολοκληρωτικά δεν ικανοποίησαν κανένα μέτρο, έτσι φαίνεται. Κοιτάξτε, αυτά που, αν θέλουμε να κάνουμε μια επισκόπηση έτσι πιο λεπτομερή, αυτά που είπε σε γενικές γραμμές ήταν ότι οικονομικά πλέον, λέει, δεν μπορούμε να δώσουμε τίποτα άλλο, λέει. Αυτά είναι αυτά αν θέλετε. Αν δεν θέλετε, κάντε ό,τι καταλαβαίνετε. Αυτή είναι η αποτύπωση για τα οικονομικά. Τα υπόλοιπα μέτρα δεν τα συζητάνε καν ότι θα σκεφτούν να τα επιλύσουν με κάποιον τρόπο. Δηλαδή, το θέμα το σοβαρότατο που έχει να κάνει με την μεταφορά του ΕΠΚΠ στην ΑΔΕ δεν το συζητάνε καν. Το τελειώσαν. Αυτοί σου λέει αποφασίσαμε, διατάξαμε, ακόμα και αν σύσσωμη αντιπολίτευση δεν ψήφισε αυτό το νομοσχέδιο, αυτοί το περάσανε. Δεύτερο σοβαρότατο θέμα, το θέμα της Μερκοσούρ. Ναι. Γιατί, αγαπητοί μου, τόση αιμονή, δηλαδή δεν μπορούμε να έχουμε εμείς ανάπτυξη βιώσιμη στον αγροτικό τομέα, να παράγουμε την τροφή για τους ανθρώπους μας? Τόσα χρόνια πώς την παραγάγαμε? Δηλαδή τώρα πρέπει να κάνουμε εισαγωγές από τα κράτη της Λατινικής Αμερικής για να γλιτώσουμε? Να σας πω ένα απλό παράδειγμα για να καταλάβετε πόσο σοβαρό είναι αυτό το θέμα. 100.000 τόνοι βοδινού κρέατος και μοσχαρίσιου, αν ψηφιστεί αυτή η συμφωνία με τα κράτη της Μερκοσούρ, θα γίνει εισαγωγή με ελάχιστους δασμούς, σχεδόν αδασμολόγητα, με ελάχιστους δασμούς, λοιπόν, στην Ελλάδα, στην Ευρωπαϊκή Ένωση συγκεκριμένα. Λοιπόν, αυτό όλο το κρέας έχει ελεγχθεί, πώς έχει παραχθεί? Αναφέρω ένα παράδειγμα. Φυσικά θα ακολουθήσουν χιλιάδες τόνοι κοτόπουλου, πουλερικών δηλαδή, επίσης χιλιάδες τόνοι ζάχαρης. Όλα αυτά είναι τα προϊόντα που θα έρχονται από τη Λατινική Αμερική, έτσι. Μα ξέρουμε ότι έχουμε διαβάσει ότι εκεί το κόστος είναι πολύ χαμηλό, γιατί η ποιότητα ζωής τους είναι χαμηλή. Δηλαδή δεν είναι, τα προϊόντα μπορούν να έρθουν σε πολύ χαμηλές τιμές, αλλά το πρόβλημα είναι η ποιότητά τους. Γιατί? Ναι, ακριβώς. Το πρόβλημα είναι ότι το κόστος σε αυτές τις χώρες το κόστος παραγωγής είναι πολύ χαμηλό, οπότε τα προϊόντα τους είναι πολύ ανταγωνιστικά σε σχέση με τον Έλληνα και γενικότερα τον Ευρωπαίο που παράγει με υψηλότατο κόστος. Και δεύτερον είναι ότι σε αυτές τις χώρες χρησιμοποιούνται διάφορα σκευάσματα, φυτοφάρμακα και ορμόνες
στα βοηδή συγκεκριμένα, η στραδιόλη λέγεται μια ορμόνη που χρησιμοποιείται στα θηλυκά βοηδή για να έρθουν σε ίστρο και να μπορέσουν να έχουν συγχρονισμένες γένες. Δηλαδή έχω ένα κοπάδι, θέλουν να γεννήσουν όλοι μαζί. Λοιπόν, αυτό εδώ το σκεύασμα, η στραδιόλη, έχει αποδειχθεί ότι είναι καρκινογόνο. Έχει αποδειχθεί. Και τι είπανε όταν τους τέθηκε μια ερώτηση στο Ευρωκοινοβούλιο για αυτό το συγκεκριμένο ζήτημα, από έναν Γερμανό Ευρωβουλευτή, ο οποίος ρώτησε πώς θα αντιμετωπίσετε το πρόβλημα της δημόσιας υγείας για τα θέματα της εισαγωγής του βοδινού κρέατος από την Αργεντινή. Και τι του απάντησαν? Του απάντησαν ότι, λέει, αυτοί, σε σχέση με την ιστραδιόλη, λέει, αυτοί που χρησιμοποιούν ιστραδιόλη, λέει, δεν θα τη χρησιμοποιούν για το κρέας και για τα ζώα που θα σφαχτούν για εξαγωγές στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μα ποιος θα το ελέγξει αυτό? Δεν ελέγχουν. Δηλαδή σαν να σου λέει, σαν να σε κοροϊδεύουν μπροστά στο πρόσωπό σου, ας πούμε. Λοιπόν, αυτό με την Μερκοσούρ δεν το συζητάνε καν και επικαλούνται συνεχώς, ας πούμε, όταν θέλουν την Ευρωπαϊκή Οδηγία, ότι η Ευρώπη δεν επιτρέπει να γίνει αυτό, και έτσι δεν έχουμε καμία πολιτική ευθύνη. Μα τότε τι χρειάζεται να είστε στην κυβέρνηση, αγαπητοί μου? Αδειάστε μας στη γωνιά να πάμε να πάρουμε την κυβέρνηση και να πούμε ότι εδώ έχουμε βασικούς πυλώνες στην ελληνική κοινωνία, που είναι ο πρωτογενής τομέας. Δεν μπορούμε να μην λάβουμε σοβαρά μέτρα για την προαγωγή αυτού του πυλώνα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Η κιλοβατόρα, το ρεύμα, για να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να έχουν βιώσιμη την επιχείρησή τους. 8,5 λέει, από εκεί που θέλανε 7 οι αγρότες, 8,5, καμία σχέση. Λοιπόν, και αν δεν έχεις χρέος στη ΔΕΗ, δηλαδή αυτοί που έχουν χρέος, και ποιος αγρότης δεν έχει χρέος στη ΔΕΗ? Αυτό είναι δυνατόν, να περισσότεροι χρωστάνε. Δηλαδή, σαν να σου λέει, σας κοροϊδεύουμε, πραγματικά σας κοροϊδεύουμε. Λέει, μόνο για αυτούς που δεν έχουν χρεωστούμενα στη ΔΕΗ θα ισχύσει το 8,5 λεπτά την κιλοβατόρα. Λοιπόν, κοροϊδεύουν τους ανθρώπους και γι' αυτό και αυτοί τώρα, από ό,τι ακούσαμε χθες το βράδυ στις 6 ώρα, πήραν την απόφαση να συνεχίσουν τις κινητοποιήσεις. Όχι απλά θα συνεχίσουν, τώρα θα κλείσουν τα πάντα, θα κλείσουν και παράδρομους. Λοιπόν, αυτό είναι το θέμα. Ακριβώς. Η συγκεκριμένη, η βασική, ας πούμε, επιδίωξη είναι για 2 μέρες να κλείσουν και τους παράδρομους, και κυρίως η απόφαση που λήφθηκε στο στρατηγείο που λέμε σε εισαγωγικά στην Νίκαια είναι να κλείσουν τις σύραγγες των τεμπών. Λοιπόν, τώρα βγαίνουν ο εισαγγελέας του Αρείου Πάγου και εκτοξεύει απειλές ότι θα εφαρμοστεί, λέει, ο νόμος για παρακόλληση συγκοινωνιών κτλ. Συγγνώμη, ο κύριος εισαγγελέας σε τόσες άλλες περιπτώσεις γιατί δρά δηλαδή τόσο επιλεκτικά απέναντι στους αγρότες, και τώρα αρχίζει τις απειλές? Τώρα χρησιμοποιεί, ξέρετε τι γίνεται, όπως ναι, και ήδη κάποτε άρχισαν να καταγράφονται στα site ότι θα σταλούν μπιλετάκια, λέει 350 ευρώ με μήνυμα στα κινητά των αγροτών. Αλλά ακριβώς, ειλικρινά, πού είναι ο εισαγγελέας για όλους αυτές τις κλεψιές, αυτούς που ρημάξανε τα ταμεία, που διαλύσανε την Ελλάδα? Εγώ δεν είχα δει κανένα εισαγγελέα πουθενά. Στον αγρότη θα βρεθεί τώρα. Ακριβώς. Το ίδιο έγινε και με τους ανθρώπους εδώ πέρα που ήταν συνδικαλιστές και ξαφνικά καταλάβαν ότι πρέπει να ελεγχθούν και άμεσα, αυτό εδώ δηλαδή ήταν φοβερό. Ναι, κατάσχεση λογαριασμών. Τους μπλοκάραν του λογαριασμού. Συγγνώμη, τον κύριο Φραπέ, γιατί δεν τον μπλοκάραν το λογαριασμό? Γιατί δεν του μπλοκάραν τους λογαριασμούς? Ένα παράδειγμα αναφέρω. Έτσι. Δεν έχω κάτι με τον άνθρωπο. Γιατί δεν του μπλοκάραν και αυτόνα και την άλλη την κυρία με τη Φεράρι? Ελέγχονται. Γιατί δεν τους μπλοκάραν τους λογαριασμούς? Αυτό είναι δικαιοσύνη? Αυτό είναι δηλαδή αντικειμενική δικαιοσύνη? Επιτέλους, σε τι κράτος ζούμε? Επιτέλους, δηλαδή πραγματικά. Δικαίως λοιπόν οι αγρότες μας και οι κτηνοτρόφοι μας. Τι θα γίνει με τους κτηνοτρόφους που έχουν χάσει τα ζώα τους, που δηλαδή έχουν καταστραφεί τα κοπάδια? Αυτοί από πού θα ζήσουν τα επόμενα χρόνια? Και βέβαια εντάξει, μπορεί να τους δώσουν κάποια λεφτά για να αγοράσουν καινούρια, αλλά από ό,τι ακούω όλοι διαμαρτύρονται γιατί πραγματικά δεν έχει γίνει μέριμνα για αυτήν την επιβίωσή τους.
Τι γίνεται? Να σας πω, κύριε Στέφαν, να σας πω λίγο ακριβώς τι γίνεται. Δεν θέλουν να ξανασχοληθούν με την κτηνοτροφία. Δεν θέλει η κυβέρνηση, γι' αυτό και τους φέρεται με αυτόν τον τρόπο, τον εντελώς, ας πούμε, όχι άκομψο, θα είναι τελείως γλαφυρή η λέξη. Με αυτόν τον εξοντωτικό τρόπο, θα έλεγα εγώ. Λοιπόν, γιατί είναι εξοντωτικός τρόπος. Ακόμα και αν θελήσει ένας άνθρωπος που του θάψαν το κοπάδι να ξαναδραστηριοποιηθεί στην κτηνοτροφία, δεν θα έχει την ψυχική διάθεση να το κάνει. Γιατί μετά από 1 χρόνο θα μπορέσει να ξαναμπεί στο μαντρί του μέσα. Γιατί λένε ότι η ευλογιά, ας πούμε, πρέπει να περάσουν τουλάχιστον ένα αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα για να μην ξαναβάλει ζώα και ξανακολλήσουν ευλογιά. Ποιος θα του διαβεβαιώσει ότι δεν θα ξανακολλήσει το κοπάδι? Κανένας. Και πού θα βρει ζώα τώρα που έχουν εξαφανιστεί όλα? Πού θα αγοράσει? Και σου λέει ο κτηνοτρόφος, εισαγωγή φυσικά. Εισαγωγή φυσικά και εισαγωγή είναι πανάκριβα. Δεν έρχονται με τις τιμές τις δικές μας. Ακριβώς. Και η αποζημίωση που θα δοθεί δεν είναι αποζημίωση η οποία μπορεί να σε βοηθήσει να ζήσεις κιόλα. Είναι αποζημίωση μόνο για την αποκατάσταση του ζωικού κεφαλαίου. Δηλαδή θα πάρουν 120-140 ευρώ, αν θα τα πάρουν, για να αποκαταστήσουν το ζωικό κεφάλαιο. Και από εκεί και πέρα, μέχρι να γίνει αυτό, τι θα κάνουν αυτοί οι άνθρωποι? Αυτά είναι τα αναπάντητα. Είναι τραγική η κατάσταση. Έτσι ακριβώς. Και δυστυχώς δεν λένε κάτι για τους κτηνοτρόφους. Εστιάζουν στα θέματα που κατέθεσαν οι άνθρωποι του αγροτικού τομέα περισσότερο και δεν μιλάει κανένας για τα θέματα τα κτηνοτροφικά. Είναι συγκεκριμένη ατζέντα, κύριε Νατσιέ. Είναι συγκεκριμένη ατζέντα η οποία προωθεί την εξαφάνιση του ζωικού κεφαλαίου, εισαγωγή γάλακτος από έξω, γιατί εδώ πάμε τώρα πλέον, έχουμε ξεπεράσει κάθε αριθμό και πάμε χωρίς να σταματάνε. Έχει μια μικρή ύφεση η ευλογιά λόγω θερμοκρασιών χαμηλών, αλλά στην πραγματικότητα, μην σας πω μακριά, εγώ στη Σεβαστή είχε 4 κοπάδια. 3 κοπάδια θανατώθηκαν την περασμένη εβδομάδα. Αυτό το λέω από προσωπική πείρα. Μάλιστα. Την περασμένη εβδομάδα. Λοιπόν, πού πάμε? Όταν σε μια μικρή κοινότητα, σε ένα μικρό χωριό, που ξέρουμε τι γίνεται, γιατί τώρα δεν μας παρουσιάζουν και τα δεδομένα τα τωρινά. Δηλαδή τι γίνεται τώρα, πού βρισκόμαστε, πόσα έχουν σφαχτεί, πόσοι άνθρωποι, πόσες οικογένειες είναι χωρίς δουλειά. Όντως, ποιος θα ενημερώσει γι' αυτό? Βλέπουμε μόνο τα σκυλιά να περπατάνε και να τρέχουν στα χωριά, γιατί αφού οι τσομπανοί δεν έχουν ζώα, τα σκυλιά φεύγουν. Άλλο μεγάλο πρόβλημα. Αυτό είναι φοβερό που συμβαίνει και δεν ξέρω ειλικρινά ως πότε αυτή η κυβέρνηση θα σκέφτεται μόνο τα νούμερα. Δηλαδή εισάγει προϊόντα για να κρατάει τιμές χαμηλές αντί να στηρίξει τον παραγωγό να παράγει προϊόν. Και φυσικά πότε θα υπάρξουν έλεγχοι για την ποιότητα των προϊόντων που έρχονται κυρίως από όχι ευρωπαϊκές χώρες, κυρίως από την Τουρκία? Δεν θα υπάρξουν κύριε Σέβαν, γιατί δεν θα υπάρξουν? Γιατί εξυπηρετούν τα συμφέροντα των μεγαλοεισαγωγέων. Είναι απλά τα πράγματα. Και στην προκειμένη περίπτωση με την κτηνοτροφία, αυτό που δεν τους επιτρέπει να κάνουν τους εμβολιασμούς για να πετύχουμε επιτέλους μια έστω σε ένα ποσοστό 70% ανοσία, είναι ότι θέλουν να προασπίσουν τα συμφέροντα των μεγαλοβιομηχάνων της φέτας, του γάλακτος κτλ, οι οποίοι υποτίθεται ότι κάνουν κάποιες εξαγωγές και θα πληγούν οι εξαγωγές με κτλ. Φέρνουν γάλα από τους βόρειους χώρους. Εδώ όμως θα εξαλειφθεί το ζωικό κεφάλαιο τώρα. Εδώ μιλάμε για γελοιότητες, για φεδρότητες ας πούμε. Δηλαδή προτάσουμε το συμφέρον των μεγαλοβιομηχάνων και την ατζέντα που θέλουν να προωθήσουν για τεχνητά ζωικά προϊόντα. Ήδη κυκλοφοράνε τεχνητά ζωικά προϊόντα. Και αυτά. Ναι. Είναι πραγματικά, έχει ερημώσει η επαρχία, έχει ερημώσει όλη η περιφέρεια, τα χωριά αδειάζουν και οι νέοι άντε για να πάνε στον επισιτισμό, γιατί δεν υπάρχει κάποια άλλη δουλειά. Μα πόσο καιρό θα δουλέψουν? Πόσο καιρό θα έχουμε τον τουρισμό να μας φέρνει λεφτά για να μπορέσουν να επιβιώσουν οι νέοι, να κάνουν οικογένεια, να κάνουν σπίτι?
Όλα αυτά είναι αλυσίδα, δεν τα σκέφτονται. Και τα νούμερα είναι αμήλικτα. Μειωνόμαστε. Συρρυκνώνεται η Ελλάδα. Δεν το βλέπουν. Δεν τους ενδιαφέρει, κύριε. Αυτό είναι τελικά. Δεν τους ενδιαφέρει γιατί δυστυχώς βλέπουμε ότι οι στόχοι τους είναι, σου λέει, θα φέρουμε τους λαθρομετανάστες να αντικαταστήσουν τον πληθυσμό και τελείως υπόθεση. Απλά είναι τα πράγματα. Θα ξεκινήσει να λειτουργεί η Βουλή κανονικά, τι λέτε? Κανονικά, ναι. Σήμερα έχει νομοσχέδιο που αν θέλουμε να πάμε σε άλλη επικαιρότητα, το νομοσχέδιο το σημερινό έχει να κάνει με τους στρατιωτικούς. Βλέπω είναι στο δρόμο, αυστηροποιούν, λέει, τα μέτρα. Ναι. Τι γίνεται? Θέλουνε φαντάρους πλέον. Όταν ένας στρατιωτικός αποφασίζει να βγει στο δρόμο με τέτοια μαζικότητα που βγήκαν οι στρατιωτικοί μόλις μπήκε σε δημόσια διαβούλευση το νομοσχέδιο αυτό, έκανε πάταγο, τους θορύβησε και αυτούς. Αλλά είναι ανέδοτοι. Σου λέει αυτό, αποφασίζουμε, διατάζουμε, τελείωσε. Μπαμ. Η αλήθεια είναι ότι το κομμάτι αυτό πονάει πολύ ύστερα από τις παγκόσμιες εξελίξεις και τις κινήσεις των Αμερικανών. Τρομάξανε όλοι οι λαοί. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Λοιπόν, κύριε Δελβελούδη, ευχαριστώ για το χρόνο σας. Νομίζω καλύψαμε τα θέματα. Θα τα ξαναπούμε βέβαια στο μέλλον. Δύναμη και κουράγιο να συνεχίσετε τουλάχιστον όσο μπορείτε από την πλευρά σας να διεκδικείτε κάτι για τον κόσμο, για το λαό. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Θωμά, και σε εσάς καλή δύναμη. Καλή χρονιά σε όλους. Επίσης καλή χρονιά. Γεια σας.